Παίρνεις από κοντά το νησί. Ναι. Ξέρεις την αμύδα. Πολύ καλά είναι να το δείξει. Είναι τέλειο με τα φώτα. Να τράβεις και το άλλο. Να καλύπτει πολύ ωραία. Πού είσαι? Εγώ τρόμαξα, βλέπω κάτι κόκκινο να έρχεται από το τζάμι. Λέω τι είναι αυτό? Ανοίγω το παράθυρο, βλέπω τζαμίλο κατά κόκκινο. Και το δίπλα το νησάκι ποιο είναι το μικρό? Δεν ξέρω, θα δούμε μετά στο χάρτη, θα σας πω. Κος. Ποια κόμμα ρε Μελίνα, κόστα να το δεκάνησα. Τι καλύτερα